Αυτή είναι η πιο ανατριχιαστική αεροπορική τραγωδία που έγινε ποτέ στην Ελλάδα και συχνά αποκαλείται η πτήση φάντασμα. Στις 14 Αυγούστου του 2005, ένα Boeing 737 της Helios Airways αναχώρησε από τη Λάρνακα της Κύπρου με προορισμό την Πράγα, με ενδιάμεση στάση στην Αθήνα. Στο αεροπλάνο επέβαιναν 115 επιβάτες και 6 μέλη πληρώματος. Κατά τη συντήρηση πριν από την πτήση, ο διακόπτης του συστήματος πίεσης είχε μείνει στη θέση χειροκίνητο. Οι πιλότοι δεν το πρόσεξαν στους ελέγχους και δεν το γύρισαν ποτέ στο αυτόματο. Καθώς το αεροπλάνο ανέβαινε σε μεγαλύτερο ύψος, η πίεση στην καμπίνα άρχισε να πέφτει. Οι πιλότοι παρερμήνευσαν τις προειδοποιήσεις στο πιλωτήριο, γιατί ο συναγερμός για την πίεση είχε τον ίδιο ήχο με έναν άλλο συναγερμό, και αυτό προκάλεσε σύγχυση. Ο πύργος ελέγχου προσπαθούσε συνεχώς να επικοινωνήσει με το αεροπλάνο, όμως κανείς δεν απαντούσε. Το αεροπλάνο είχε ήδη μπει στον εναέριο χώρο της Αττικής και πετούσε στον αυτόματο πιλότο, κάνοντας κύκλους πάνω από την Καία. Δύο ελληνικά μαχητικά F-16 απογειώθηκαν για να αναγνωρίσουν το αεροσκάφος. Όταν πλησίασαν, είδαν ότι όλοι μέσα στο αεροπλάνο, πλήρωμα και επιβάτες, ήταν λιπόθυμοι χωρίς να φορούν τις μάσκες τους. Λίγα λεπτά μετά, ο αεροσυνοδός Ανδρέας Προδρόμου, ο οποίος είχε διατηρήσει τις αισθήσεις του χρησιμοποιώντας φορητές φιάλες οξυγόνου, κατάφερε να μπει στο πιλωτήριο και να προσπαθήσει να πάρει τον έλεγχο του αεροσκάφους. Όμως ήταν ήδη αργά, γιατί το αεροπλάνο είχε αρχίσει να ξεμένει από καύσιμα. Τελικά, το αεροσκάφος συνετρίβησε έναν λόφο στο γραμματικό Αττικής και κανείς από τους 121 επιβαίνοντες δεν επέζησε.